Γεια σας παιδιά, είμαι η Έμιλη και σήμερα κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο από τα προηγούμενα βίντεο. Βασικά αισθάνομαι ότι το λέω αυτό κάθε φορά που αρχίζει ένα βίντεο. Αλλά κάθε βίντεο είναι διαφορετικό. Και ναι, αρχίζει να όπως είδατε και από το τίτλο, σήμερα θα πούμε μερικά πράγματα που θα καταλάβουν μόνο οι κοπέλες, ενδεχομένως και τα αγόρια, που έχουν βασικά σπάνιο όνομα. Που έχουν σπάνιο όνομα. Μερικά μπορεί να ισχύουν μόνο για μένα, με μερικά μπορείτε να ταυτιστείτε και ναι. Αυτά, επειδή θα αρχίσω και θα μιλάω πάλι και δεν θα μπορεί κάποιος να σταματήσει εκτός από την κάμερα που θα σταματήσει. Ας βγούμε στο βίντεο. Το πρώτο πράγμα, για παράδειγμα, βέβαια αυτό μπορεί να συμβαίνει μόνο σε μένα, είναι ότι όταν γνωρίζω κάποιο καινούριο άτομο και λέω τέλος πάντων το όνομά μου, είναι σε φάση, είναι αυτό το πραγματικό σου όνομα. Δηλαδή, για ποιο λόγο να του πεις ψέματα για το όνομά σου? Δηλαδή, τι, έχεις αλλάξει το όνομά σου? Θες να του κάνεις κάποια πλάκα? Δεν καταλαβαίνω εκείνη τη στιγμή και συνήθως με νευριάζει αυτή η ερώτηση. Έπειτα όμως από αυτή την ερώτηση ακολουθεί κι άλλη μία. Μήπως μπορώ να σε φωνάξω με άλλο όνομα? Δηλαδή, πώς θα με φωνάξεις? Δηλαδή, μικρό καναρινάκι ας πούμε, δηλαδή. Δεν καταλαβαίνω γιατί να μου αλλάξει το όνομα. Δεν είναι τόσο δύσκολο, είναι απλά 5 γράμματα και δεν καταλαβαίνω γιατί να μην μπορεί κάποιος να το πει ή έστω να το πει σωστά. Και είναι και αυτό που την πρώτη μέρα στο σχολείο που οι καθηγητές σε ρωτάνε για το όνομά σου και αυτά, είμαι από εκείνα τα παιδιά που συνήθως καταλήγουν οι καθηγητές να τα φωνάζουν με το επίθετό τους. Βασικά ούτε αυτό γίνεται, γιατί στη δικιά μου περίπτωση και το επίθετο είναι διαφορετικό από τα άλλα επίθετα και είναι κάπως σπάνιο και συνήθως καταλήγουν βασικά να με φωνάζουν εκείνη, αυτή, εσύ. Ναι. Και ακόμα και οι παππούδες σου δεν μπορούν να το προφέρουν σωστά. Σε λένε Έλλη. Υπάρχουν 5 γράμματα στο όνομα. Αποφασίζουν να κρατήσουν μόνο τα 3. Από αυτά τα 3 γράμματα, μόνο τα 2 λένε σωστά. Το νι που κολλάει. Με λένε Έμιλι, όχι Έμιλι. Δηλαδή, γιατί Έμιλι? Γιατί? Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να ακούς σε 10 διαφορετικά ονόματα. Να ακούς το, για παράδειγμα, εμένα με λένε Έμι. Ακούω το Εμιλία, Αμαλία, Έμι, Έμα, Ένι, Ελένη. Όποιο όνομα φανταστείτε που αρχίζει από μου το έχουν πετάξει. Μόνο το Έμιλι δεν μπορώ να πω, όλα τα άλλα μπορούν. Δεν καταλαβαίνω, τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Ακόμα και το Ταφενιά θεωρεί πως το Έμιλι δεν είναι όνομα. Δηλαδή, από το Έμιλι, ας την πάω λίγο στο Έλιοτ. Ποιος τον Μπέοντα είναι έτσι κι αλλιώς ο Έλιοτ? Έρχεται όμως εκείνη η στιγμή που γνωρίζεις κάποιον με το ίδιο όνομα με σένα. Εκείνη τη στιγμή βρίσκεις την αδελφή σου ψυχή. Ξέρεις πως θα είστε μια ζωή ενωμένη. Ξέρεις πως σας ενώνουν τόσο πολλά πράγματα, πως μπορείτε να μοιραστείτε τα πάντα. Τα πάντα. Ξέρεις ότι νιώθει ό,τι νιώθεις και δεν θες να το χάσεις ποτέ από τη ζωή σου. Ένα άλλο πράγμα που εμένα μου συμβαίνει συνέχεια είναι ότι στα 17 χρόνια της ζωής μου, στα 18 βασικά, δεν κατάφερα ποτέ να βρω το όνομά μου είτε σε κούπα, είτε σε γόλια, βραχιόλι, είτε σε αρκουδάκι, είτε σε κοκακόλα. Δηλαδή, εγώ στο πηγάδι κατούρισα. Και μερικές φορές απλά έτυχε να σε λέγανε Μαρία, η Ελένη, η Γεωργία. Όχι, τη Γεωργία δεν μ' άρεσε και τόσο, αλλά Ελένη και Μαρία. Βασικά, στην πραγματικότητα δεν το εύχεσαι. Χαίρεσαι που έχεις διαφορετικό όνομα. Χαίρεσαι γιατί με αυτόν τον τρόπο νιώθεις μοναδική. Και δεν νομίζω κάποιος που έχει σπάνιο όνομα να ήθελε να το αλλάξει. Γιατί είναι μέρος της προσωπικότητάς μας, το όνομά μας, έτσι πιστεύω τουλάχιστον.
και το απολαμβάνουμε. Και είναι πολύ ωραίο να το νιώθεις. Και ναι, αυτά. Awkward moment. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Νιώθω ωραία όταν σχολιάζετε από κάτω. Νιώθω ότι σας αρέσουν τα βίντεο που κάνω και ότι με αυτόν τον τρόπο να ξέρετε γενικά ότι με στηρίζετε και μου δίνετε δύναμη. Μου δίνετε όθηση ουσιαστικά να κάνω κι άλλα βίντεο. Και ναι, με ενθαρρύνει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Οπότε αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και σχολιάστε μου από κάτω αν σας άρεσε, εάν θέλετε να κάνω κι άλλα παρόμοια βίντεο ή κάτι τέτοιο. Αυτά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. The unknown.